Καλησπέρα κύριε Σιγητή και καλό μήνα Παρασκευή. Σήμερα 1 Μαρτίου και αυτή τη στιγμή ξεκινά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων στη τηλεόραση του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πάμε να δούμε τις κυριότερες ειδήσεις σε τίτλους. Τις τρέχουσες πολιτικές εξελίξεις σχολιάζει ο πρώην Υπουργός Ευρυπίδης Τηλιανίδης. Να αποσυρθεί η υπουργική απόφαση που αλλάζει τον τρόπο εισαγωγής στα τμήματα μουσικών σπουδών, ζητάει η Ομοσπονδία Γονέων Μαθητών Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Δείτε επίσης την ετήσια γιορτή πραγματοποίησαν οι παλέμαχοι της ΑΕ Κομωτινής. Να ξεκινήσουμε με την πολιτική επικαιρότητα του δελτίου. Με υπολογιζόμενη αξία περίπου 30 δισεκατομμύρια δολάρια έως 40 δισεκατομμύρια δολάρια και μεταξύ 5,5 και 8 τρισεκατομμυρίων κυβικών ποδών, με ασφαλή μέσο όρο τα 6,2 τρισεκατομμύρια κυβικά πόδια, είναι σύμφωνα με τις επίσημες προκαταρκτικές εκτιμήσεις των ExxonMobil και Qatar Petroleum το περιεχόμενο του Γλαύκου. Σύμφωνα με το Φιλελεύθερο Κύπρου, είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι σε σχέση με τις ανάγκες της Κύπρου για ηλεκτροπαραγωγή, όπως θα αυξάνουν τα επόμενα χρόνια, αυτό το κοίτασμα θα μπορούσε να οικονομήσει το νησί για τα επόμενα 200 χρόνια. Πρόκειται για το τρίτο μεγαλύτερο κοίτασμα που ανακαλύφθηκε παγκόσμια την τελευταία διετία. Η ExxonMobil όχι μόνο μένει στην Κύπρο για τουλάχιστον ακόμα 20 χρόνια, αλλά εμέσως πλέον σαφώς ο Γλαύκος συνδέει πλέον την Κυπριακή ΑΟΣ με σειρά οικονομικά και γεωπολιτικά συμφέροντα των ΗΠΑ. Εντός του μήνα θα γίνουν γνωστά τα δεδομένα για την επόμενη την επιβεβαιωτική γεώτρηση στο Γλαύκο και εντός 120 ημερών η περίοδος που θα πραγματοποιηθεί μαζί με γεώτρηση και σε τρίτο στόχο με σκοπό την ανακάλυψη νέου κοιτάσματος στο τεμάχιο 10. Αυτό προσδιορίζεται εντός του 2020. Βλέπουν πέραν των 5 στόχων εντός του τεμαχίου 10, ωστόσο ο Γλαύκος επαναπροσδιορίζει τις προτεραιότητες, αφού στόχοι τύπου Γλαύκος περνούν στην πρώτη γραμμή από όπου υποχωρούν στόχοι τύπου Δελφίνη, για την οποία ανακοινώθηκε και επίσημα ότι δεν βρέθηκε κοίτασμα. Δεν γίνεται άλλη αναφορά, αλλά διασταυρωμένες πληροφορίες αναφέρουν ότι η περιοχή της Δελφίνης εξακολουθεί να παρουσιάζει ενδιαφέρον και η κοινοπραξία ExxonMobil Qatar Petroleum θα επανέλθει και εκεί. Ο αντιπρόεδρος της ExxonMobil επιβεβαίωσε και δημόσια ενώπιον του Υπουργείου Ενέργειας της Κύπρου ότι ο αμερικανικός κολοσσός ενδιαφέρθηκε για άλλες περιοχές εντός της Κυπριακής ΑΟΣ. Μάλιστα, ο Φιλελεύθερος είναι στη θέση να αποκαλύψει ότι αγόρασαν ήδη ένα σημαντικό αντιτίμου όλα τα σεισμογραφικά που έγινε στο τεμάχιο 12 που πριν της Αφροδίτης έχει επιστραφεί στη Δημοκρατία. Ταυτόχρονα, ο αμερικανικός κολοσσός δίνει τα βλέμματά του και στο τεμάχιο 11. Κατ' ιδίας συνάντηση με τον Υπουργό Εξωτερικών των Σκοπίων, Νικολά Ντιμητρόφ, είχε το απόγευμα της Παρασκευής στην Αθήνα, σύμφωνα με διπλωματικές πηγές, ο Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Κατρούγκαλος. Το βράδυ ακολούθησε δίπλα εργασία μεταξύ των δύο Υπουργών Εξωτερικών, στο οποίο συμμετείχε και ο Ρουμάνος Υπουργός Εξωτερικών Τζόρτζε Τσιάμπα. Σύμφωνα με τις ίδιες πληροφορίες, το επίγειο της συνάντησης τέθηκε η υλοποίηση της Συμφωνίας των Πρεσπών, καθώς και τεχνικά και πρακτικά προβλήματα που ανακύπτουν καθημερινά από την εφαρμογή της. Στο σημείο αυτό, να ανοίξουμε ένα πολιτικό παράθυρο στην ενημέρωσή σας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τον πρώην Υπουργό και Βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας του Νομού Ροδόπης και εκ νέου υποψήφιο βέβαια για τις επικείμενες εθνικές εκλογές, τον κύριο Ευρυπίδη Στυλιανίδη. Κύριε Στυλιανίδη, να σας καλησπέρισω και καλό μήνα. Καλησπέρα κύριε Ροδόπη, καλό μήνα. Να ξεκινήσουμε από την ενδιαφέρουσα ομιλία που είχατε στο επιστημονικό συνέδριο στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο της Κύπρου για μια έξυπνη εθνική εξωτερική πολιτική συγκεκριμένα. Πρόκειται για ένα ετήσιο επιστημονικό συνέδριο το οποίο γίνεται κάθε φορά από τα στελέχη του Πανεπιστημίου μας. Ο στόχος είναι κάθε ένας να παρουσιάσει ένα θέμα στο επιστημονικό του πεδίο. Εγώ αυτή τη φορά τοποθετήθηκα πάνω στα ζητήματα της εξωτερικής πολιτικής στο πλαίσιο του μαθήματος των διεθνών οργανισμών και των διεθνών σχέσεων. Και η κεντρική ιδέα ήταν τα έξυπνα εργαλεία που μπορεί να χρησιμοποιήσει στη νέα συγκυρία πλέον η Ελλάδα για να ασκήσει μια εθνική στρατηγική στο πεδίο της εξωτερικής πολιτικής που θα ισχυροποιήσει τον γεωπολιτικό τους ρόλο στην ευρύτερη περιοχή των Βαλκανίων και της Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Είχε εξαιρετικό ενδιαφέρον το συνέδριο. Νομίζω ότι ακούστηκαν πολύ ενδιαφέροντα σε διάφορους τομείς δομικής. Το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο εκτιμώ ότι δίνει μαθήματα ποιότητος τα οποία θα πρέπει να τα παρακολουθήσει η ελληνική πολιτική ηγεσία που αρνήθηκε την αναθεώρηση του άρθρου 10. Αυτή τη στιγμή ήδη μέσα από την υποστημονική δουλειά που γίνεται εδώ στην Κύπρο το 50% του ΑΕΠ ήδη διασφαλίζεται από την εκπαίδευση, από τους φοιτητές που έρχονται από την Ελλάδα και από 60 ακόμα χώρες για να σπουδάσουν εδώ. Μια μικρή δημοκρατία, γενική κουλτούρα, αποδεικνύει ότι όταν σκέφτεσαι και ενεργείς διαφορετικά,
μπορείς να ωφελήσεις και την οικονομία σου, αλλά να δημιουργήσεις και ένα φοβερό φιλελληνικό δίκτυο διεθνώς, που μπορεί να επιστρέψει τα ωφέλη στην εθνική σου οικονομία. Αν η Ελλάδα το είχε κάνει γέρος αυτό, τότε θα μπορούσε σίγουρα σήμερα να έχει περισσότερα έσοδα από την εκπαίδευση από όσα έχει από τον τουρισμό. Δυστυχώς δεν το έκανε. Εμείς συνεχίζουμε σε αυτό. Το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου, το οποίο έχει κάνει κατά καιρούς παρουσίες και στην ευρύτερη περιοχή μας, έχει αποδείξει και την επιστημονική του ποιότητα και τις σύγχρονες υπόδομες. Και τη συνεργασία του με την αγορά εργασίας, αν σκεφτεί κανείς ότι πάνω από το 80% των αποφύτων του απορροφούνται από τη διεθνή αγορά. Και χιλιάδες Έλληνες έρχονται εδώ για να σπουδάσουν σε επιστήμες υψηλής ποιότητας και εκδίκευσης, σε συνεργασία πάντοτε με τεχνογνωσία που παρέχεται από την αγορά. Αν σκεφτεί κανείς ότι μέσα στο πανεπιστήμιο αυτό έχουμε ένα από τα 100 κέντρα καινοτομίας της Microsoft, που συνδυάζει τις νέες τεχνολογίες με τα νέα πεδία επιστήμης τα οποία μας απασχολούν. Μάλιστα, κύριε Στυλιανίδη, όσον αφορά τα ενεργειακά, βλέπουμε τι γίνεται Ανατολική Μεσόγειο, Κυπριακή ΑΟΣ, πολλά τα συμφέροντα, πολλοί παίκτες πάνω στο τραπέζι. Εχθές είχαμε μια σημαντική εξέλιξη, η οποία πιστεύω ότι σταδιακά θα ανατρέψει τη γεωπολιτική ισορροπία στην Ανατολική Μεσόγειο. Ανακοινώθηκε η εξέβρεση ενός πολύ σημαντικού κοιτάσματος, ίσως του δεύτερου μεγαλύτερου στην Μεσόγειο μετά του Αιγυπτιακού. Ένας κοιτάσματος φυσικού αερίου στο οικόπεδο 10, όπου η Exxon Mobil αυτή τη στιγμή διενεργεί η έρευνα. Αυτό βάζει την Κύπρο σε μια άλλη τροχιά. Δημιουργεί τις προϋποθέσεις αυτή τη στιγμή η περιοχή εδώ να γίνει όχι μόνο περιοχή διελέσεως, αποθηκεύσεως, αλλά και παραγωγής ενέργειας. Μιλάμε για ένα κοίτασμα του οποίου η αξία προϋπολογίζεται γύρω στα 50 δισεκατομμύρια δολάρια. Και βεβαίως αυτό έχει άμεση επίπτωση στην Ελλάδα και ειδικότερα στην περιοχή μας. Αν σκεφτεί κανείς ότι προγραμματίζεται εκτός από την ολοκλήρωση του ΤΑΠ, ο οποίος διέρχεται από την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, το τι εξέδρα του Εύρου, όπου θα μπορεί να αεριοποιείται εκ νέου το μεταφερόμενο υγροποιημένο αέριο για να μέσω στον αγωγό ΤΑΠ και να προμηθεύει την κεντροευρωπαϊκή αγορά. Εδώ επιτυγχάνεται μέσα από αυτή την εξέλιξη πρώτον η ενιοποίηση του γεωπολιτικού και ενεργειακού χώρου του Ισραήλ, της Αιγύπτου, της Κύπρου, της Ελλάδος και κατ' επέκταση της Ευρώπης κάτω από την ομπρέλα των συμμάχων και των Αμερικανών και των Ευρωπαίων. Δεύτερον, νομίζω ότι επιτυγχάνεται ο κανόνας ενεργειακής ασφάλειας με εγγυητή την Ελλάδα και ειδικότερα την Ανατολική Μακεδονία και Τράκη, γιατί διαφοροποιείται και η πηγή ενέργειας και η μορφή ενέργειας αλλά και ο δρόμος της ενέργειας. Σκεφτείτε ότι πριν από μερικά χρόνια, το 2002, η ευρωπαϊκή αγορά εξαρτάται κατά 49% από το φυσικό αέριο της Ρωσίας. Σήμερα δεν προμηθεύεται μόνο από τη Ρωσία. Έχει πέσει η προμήθεια από εκεί στο 22%. Η Αλεξανδρούπολη μπορεί να προσφέρει αέριο είτε σχιστολιφικό από την Αμερική, είτε αέριο από τη Βόρεια Αφρική, είτε βεβαίως από την Κύπρο, είτε το Ισραήλ, είτε την Αίγυπτο. Η Αλεξανδρούπολη μπορεί να καταστήσει βιώσιμο το project του λεγόμενου TAC, του Transadriatic Pipeline, ο οποίος αναβαθμίζει γεωστρατηγικά την περιοχή της Θράκης, και όλα αυτά συνδυασμένα και με την ήδη παραγόμενη ενέργεια στην περιοχή μας από το τρίτο μεγαλύτερο πάρκο εναλλακτικής ενέργειας, την αιωλική και την ηλιακή, από τα πετρέλαια του Πρίνου και από την αναξιοποίητη γεωθερμία που κάποια στιγμή πρέπει να βάλουμε προς, δημιουργεί ενεργειακή επάρκεια για να καταστεί η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη και ειδικότερα ο νομός Ροδόπη ένας ιδανικός επενδυτικός προορισμός. Βλέπετε λοιπόν τι ντόμινο δημιουργείται. Η μία εξέλιξη νομίζω ότι ενθαρρύνει και την άλλη. Αν λοιπόν ακολουθήσουμε τη σωστή στρατηγική, θα μπορέσουμε και εμείς να κεφαλαιοποιήσουμε και τη θέση και το ρόλο μας και ως χώρα αλλά και ως περιοχή. Μάλιστα, κύριε Στυλιανίδη, θα πάμε καθαρά στη Νέα Δημοκρατία τώρα. Ο κυρίακος Μητσοτάκης ήδη έχει ανακοινώσει κάποια από τα προγράμματα της Νέας Δημοκρατίας, όπως είναι η υγεία. Τι έχετε αντιπείτε και ενώπιση της επικείμενης επίσκεψης, αν δεν κάνω λάθος, η οποία έχει αναβληθεί. Κοιτάξτε, ο κύριος Μητσοτάκης ουσιαστικά περιοδικά προσθέτει καινούργια κεφάλαια καινοτόμων πολιτικών. Προχθές ανακοίνωσε ένα πολύ ξεκάθαρο και συγκεκριμένο πρόγραμμα για την υγεία. Ένα πρόγραμμα το οποίο λαμβάνει υπόψη ουσιαστικά τις σημερινές δυσκολίες και εγγυάται την αντιμετώπιση τους με ειδική μέρημνα στην πρόληψη, κάτι το οποίο εξοικονομεί πόρους για τους υφιστάμενους ασθενείς και για την υφιστάμενη υποδομή που πρέπει να εξυγχρονιστεί. Ένα πρόγραμμα το οποίο προβλέπει επίσης μέτρα για τη γρήγορη εξυπηρέτηση των ασθενών, τη φθηνότερη παροχή υπηρεσίας υγείας, τη δυνατότητα να
αποκεντρωθούν οι υπηρεσίες αυτές αποτελεσματικά. Και βεβαίως αυτό αντιλαμβάνεστε ότι αναδεικνύει και θα έλεγα το κοινωνικό πρόσωπο της παράταξής μας. Αυτό αφριζόμενο στα άλλα κεφάλαια που ήδη έχουν ανακοινωθεί για το φορολογικό, για την περιφερειακή ανάπτυξη, για την εξωτερική πολιτική, εκτιμώ ότι συμπληρώνει την εικόνα και τα εργαλεία με τα οποία θα συμμετέχουμε στις επικείμενες εκλογές. Είναι πολύ ενδιαφέρον ότι επίκειται η επίσκεψη του Πρόεδρου της Νέας Δημοκρατίας στην ευρύτερη περιοχή για να ενημερωθεί πιο βαθιά για τα προβλήματά μας, αλλά να ενδεχομένως δημοσίως να ανακοινώσει και κάποιες δεσμεύσεις που σχετίζονται με την αντιμετώπιση των προβλημάτων μας και με τον στρατηγικό ρόλο που θα κληθεί να παίξει η τα επόμενα χρόνια προς όφελος της Ελλάδας. Εγώ επιμένω πάντα και το έχω πει και στον ίδιο στο παρελθόν ότι η περιοχή η δική μας, εάν δεν προσεχθεί, μπορεί να γεννήσει σοβαρότατα προβλήματα ακόμα και στην εθνική ισορροπία. Εάν όμως προσεχθεί και εφαρμοστούν πάνω τις σωστές πολιτικές, μπορεί πραγματικά να σηκώσει την πλάτη της και την ανασυγκρότηση της εθνικής οικονομίας και την επιστροφή της Ελλάδος στην οικονομική εξωστρέφεια. Γιατί η Θράκη δεν είναι μόνο ύλη, αλλά μπορεί να είναι και γέφυρα προς τις αγορές της Ανατολής και την Ευρωπαϊκή Βαλκανική Ευρωχώρα. Μάλιστα. Κύριε Σιλιανίδη, δεν ξέρω, θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο? Προσδοκούμε αυτή την επίσκεψη με αγωνία για να μπορέσουμε να βγάλουμε προς τα έξω τη σωστή πρόταση η οποία θα μας οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον. Και είμαστε έτοιμοι βεβαίως να φιλοξενήσουμε τον αρχηγό της Νέας Δημοκρατίας για να τον ενημερώσουμε με πληρότητα για πρωτοβουλίες που πρέπει να αναπτυχθούν. Για το λόγο αυτό, κύριε Τοντοκότη, έχω ξεκινήσει και εγώ έναν διάλογο με την αγορά της περιοχής. Έγινε η πρώτη φάση του ήδη με προσώπους της αγοράς. Θα συνεχιστεί και με άλλους κλάδους, ώστε να έχουμε ένα ξεκάθαρο σχέδιο, νέο σχέδιο, ένα νέο οδικό χάρτη που θα μας επιτρέψει να επιστρέψουμε την έξοδό μας από το τέλμα και να επιτύχουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα αξιοποιώντας τα κριτικά μας πλεονεκτήματα. Μάλιστα. Κύριε Στυλιανίδη, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ, να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας. Στη προεκλογική αρένα ετοιμάζεται να ρίξει η κυβέρνηση τη ρύθμιση για τις 120 δόσεις τόσο στην εφορία όσο και στα ασφαλιστικά, παρά το γεγονός ότι οι Βρυξέλλες έχουν ουσιαστικά παγώσει την όποια διαδικασία. Ο σχεδιασμός των ρυθμίσεων θα έχει ολοκληρωθεί μέχρι τα μέσα Μαρτίου προκειμένου να ακολουθήσει διαβούλευση με τους θεσμούς και η ψήφισή τους στη Βουλή. Προκειμένου να μετριαστούν οι αντιδράσεις των θεσμών, οι πληροφορίες αναφέρουν ότι πως η ρύθμιση για οφειλές στα ταμεία θα καθιερώνει κόφτη για όσους δεν θα έχουν πληρώσει τις οφειλές τους για το δίμηνο Ιανουαρίου-Φεβρουαρίου. Η ρύθμιση για τα χρέη προς την εφορία ενδεχομένως να έχει λιγότερες από 120 δόσεις δεν θα είναι οριζόντια, θα ενσωματώνει εισοδηματικά και περιουσιακά κριτήρια, δεν θα προβλέπει διαγραφή κεφαλαίου παρά μόνο προστίμων και προσαυξήσεων και αυτό μόνο στο τέλος της διαδικασίας. Προϋπόθεση έγκαιρη εξόφληση όλων των δόσεων και παράλληλη στήριξη των τρεχουσών υποχρεώσεων. Πληροφορίες αναφέρουν ότι μέσα στις επόμενες δύο εβδομάδες, κατά πάση πιθανότητα μετά τη συνεδρία του Eurogroup, θα αποσταλούν οι προτάσεις του Υπουργείου Οικονομικών στους θεσμούς. Σε τέτοια περίπτωση μπορεί η διαδικασία ένταξης ρύθμισης να ανοίξει στα τέλη Μαρτίου ή τον Απρίλιο τελικώς. Στη γραμμή του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου τάσεται και η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η οποία ότι πρέπει να εφαρμοστεί κανονικά η μείωση του αφορολόγητου ορίου που έχει ήδη ψηφιστεί για το 2020. Η Κομισιόν τονίζει ότι η μείωση του αφορολόγητου θα οδηγήσει στη διεύρυνση της φορολογικής βάσης για να εξασφαλίσει πόρους προκειμένου να μειωθούν οι φορολογικοί συντελεστές για τις επιχειρήσεις και την εργασία, δηλαδή για τη φορολογική κλίμακα μισθωτών και ελεύθερων επαγγελματιών. Τα πράγματα γίνονται δύσκολα για την κυβέρνηση. Από τη μία, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει υποσχεθεί ότι δεν θα περικόψει το αφορολόγητο όριο και από την άλλη, αν το αφορολόγητο μειωθεί, θα πάνε περίπου όλα τα ωφέλη από την αύξηση του κατώτου μισθού κατά 11%. Στην επιδίωξή της για τη μη μείωση του αφορολόγητου, η κυβέρνηση δεν έχει σύμμαχο την Κομισιόν, η οποία στερίζεται τη θέση του Ταμείου για ένα νέο μείγμα οικονομικής πολιτικής που θα εστιάζει στη μείωση των φόρων οικοκυριών και επιχειρήσεων, στη σύνδεση των μισθών με την παραγωγικότητα και στην απελευθέρωση υπηρεσιών και προϊόντων. Για παράδειγμα, αν μειωθεί το αφορολόγητο όριο στα 5.685 έως 6.591 ευρώ από την πρωτοχρονιά του 2020, ένας μισθωτός του ιδιωτικού τομέα που αμείβεται με το κατώτατο μισθό ετήσιο εισόδημα 9.100 ευρώ θα κληθεί να πληρώσει φόρο 730 ευρώ για το εισόδημά του. Ο ίδιος εργαζόμενος έως σήμερα δεν πληρώνει φόρο. Επίσης, η μείωση του αφορολόγητου ορίου θα περιορίσει τα ωφέλη για τους εργαζόμενους από την αύξηση του κατώτατου μισθού. Για παράδειγμα, άγαμος χωρίς υπηρεσία λάμβανε καθαρά 492,31 ευρώ. Με τις αλλαγές στο κατώτατο μισθό, η αμοιβή του αυξάνεται στα 545,97 ευρώ, ενώ το 2020 περιορίζεται στα 526,06 ευρώ. Το αρχικό όφελος των 53,66 ευρώ μηνιαίως μειώνεται στα 33,75 ευρώ. Στο σημείο αυτό, να ανοίξουμε ένα παράθυρο στην ενημερωσή σας. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έχουμε τη διευθύντρια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης Νομού Ροδόπης, την κυρία Μέρη Κοσμίδου. Κ.
Κυρία Κοσμίδου, να σας καλησπέρισω. Καλησπέρα και καλό μήνα. Να είστε καλά, ευχαριστώ επίσης. Αλλάζει ο τρόπος εισαγωγής στα τμήματα μουσικών σπουδών με την Ομοσπονδία Βέβαια Γονιών Μαθητών της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Ιθάκης να ζητάει την απόσταση της συγκεκριμένης υπουργικής απόφασης. Ποιο είναι το σχόλιο σας? Θα πω ότι υπάρχουν τροποποιήσεις. Είναι μια νέα διαδικασία και η νέα διαδικασία αφορά τις φετινές πανελλαδικές εξετάσεις για τρία τμήματα. Το Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Ιωνίου Πανεπιστημίου, το Τμήμα Μουσικής Επιστήμης και Τέχνης του Πανεπιστημίου Μακεδονίας και το Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Μάλιστα. Αυτό είναι προφανώς το παλιό της άδρας των μουσικών οργάνων που ήταν ΤΕΗ και γίνεται ΑΕΗ, των παραδοσιακών. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Οι μαθητές που θέλουν να εισαχθούν σε αυτά τα τρία τμήματα θα πρέπει να δηλώσουν, να προδηλώσουν, χωρίς όμως αυτό να είναι δεσμευτικό, διότι όπως θα διαβάσουν στην αγγελία η οποία μας ήρθε, ότι με την τελική αίτηση δήλωση του Μάρτη, θα ακολουθήσει δηλαδή αυτή, κάποιος μαθητής θα μπορεί να αλλάξει προτιμήσεις ή να προσθέσει ή να αφαιρέσει και τα τρία μουσικά τμήματα, ανεξάρτητα αν έκανε ή όχι την προδήλωση του Φεβρουαρίου. Τι σημαίνει αυτή η προδήλωση? Στην προδήλωση αυτή ζητάτε από τον υποψήφιο να δηλώσει ένα από τα τρία μαθήματα, είδη μουσικής μάλλον, αν είναι λόγια, δυτική μουσική παραδοση ή τζαζ ή βυζαντινή, για το μάθημα μουσική εκτέλεση και ερμηνεία, και επίσης να δηλώσει αν θα επιλέξει φωνή ή ατομικό όργανο. Και όταν είναι στα ατομικά όργανα εννοούμε έγχορδα, πνευστά, κρουστά και πληκτροφόρα. Τώρα αυτό είναι για αυτούς που θέλουν να εισαχθούν στα τρία τμήματα που αναφέραμε, γιατί υπάρχουν και τα δύο προηγούμενα τμήματα, αυτό του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και του ΕΚΠΑ, του Καποδιστριακού και Εθνικού, όπου εκεί για να εισαχθεί θα πρέπει να δώσει και άλλα, και δύο μουσικά μαθήματα, τη μουσική εκτέλεση ερμηνεία και τη μουσική αντίληψη και γνώση. Η τροποποίηση ποια είναι τώρα το φετινό? Είναι ότι ένας υποψήφιος μπορεί να εισαχθεί στα πρώτα τρία πανεπιστήμια που αναφέραμε, προσερχόμενος στις πανελλαδικές εξετάσεις και δίνοντας εξετάσεις μόνο στο μάθημα της νεοελληνικής γλώσσας, είτε είναι από τα γενικά λύκεια είτε από τα επαγγελματικά λύκεια. Εάν κάνει μόνο αυτό, τότε μπορεί να εισαχθεί σε ένα από αυτά τα τρία τμήματα, έχοντας τον βαθμό στα μαθήματα που έχει επιλέξει, όπως προανέφερα, το βαθμό στην ελληνική γλώσσα, ο οποίος θα είναι με ένα ποσοστό 30%, και το βαθμό του απολυτηρίου με ένα ποσοστό 10%. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να λάβει μέρος και στα υπόλοιπα μαθήματα του προσανατολισμού στον οποίο παρακολουθεί αυτή τη στιγμή. Αν θέλει βέβαια να εισαχθεί και σε άλλες σχολές, να έχει μάλλον επιλογή να εισαχθεί σε άλλες σχολές, τότε φυσικά θα πρέπει να δώσει εξετάσεις και στα υπόλοιπα μαθήματα, υπόλοιπα τρία που είναι του προσανατολισμού του. Έχουμε και αυτούς που είναι με το 10%, οι οποίοι εάν θέλουν να έχουν τις επιλογές αυτές θα πρέπει πραγματικά να δώσουν εξετάσεις, γιατί χωρίς νέα εξέταση δεν μπορεί να δηλώσει τα τρία μουσικά τμήματα ο υποψήφιος. Αν θέλει να διεκδικήσει δηλαδή την εισαγωγή του στα αυτά τα τρία νέα τμήματα, πρέπει να συμμετάσχει εκ νέου στις πανελλαδικές εξετάσεις, ακολουθώντας κάποια από τα τρία παραπάνω. Έτσι, αυτό το λέμε για αυτούς που σκεφτόντουσαν να είναι με το 10%, που σκεφτόντουσαν ότι ίσως να μπορούν να έχουν το δικαίωμα για αυτά τα τρία
τμήματα, αλλά δυστυχώς η εγκύκλωση δεν τους δίνει αυτό το δικαίωμα. Μάλιστα. Επί του πρακτέου, κυρία Κοσμίδου, γιατί αντιδρούν και ζητούν την άρση της υπουργικής απόφασης, η Ομοσπονδία Γονέων και Μαθητών, ειδικά στις περιφέρειες βέβαια. Δεν γνωρίζω πραγματικά τους λόγους. Προφανώς έχουν βγάλει την ανακοίνωσή τους. Από ό,τι βλέπω φαίνεται ότι είναι λίγο, είναι αρκετά δύσκολα τα μουσικά μαθήματα. Αν το αντιλαμβάνομαι σωστά, είναι ο τρόπος εντατικός. Βέβαια, αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι ότι μπορεί και μόνο με την νεοελληνική γλώσσα, με ένα μάθημα δηλαδή στις πανελλαδικές, να εισαχθεί στο πανεπιστήμιο δίνοντας αυτά τα μαθήματα πανελλαδικά. Είναι κοινά και είναι πανελλαδικά. Είναι δηλαδή ειδικά μαθήματα, όπως παραδείγματος χάρη πηγαίνουν και δίνουν στην Θεσσαλονίκη τα γαλλικά για να εισαχθούν στη γαλλική φιλολογία. Έτσι θα πρέπει να πάνε όλοι μαζί σε ένα εξεταστικό κέντρο στο οποίο θα μας κοινοποιηθεί, προφανώς 2-3 περιφέρειες μαζί, για να εξεταστούν σε κοινά θέματα. Μάλιστα. Είναι κάτι το οποίο οι γονείς μπορούν να αντιληφθούν, να έχουν τους λόγους τους και φυσικά και οι υποψήφοι. Αυτό το οποίο οι διευθύνσεις καλούνται να κάνουν και τα σχολεία είναι να ενημερώσουν φυσικά τους υποψηφίους και να εφαρμόσουν πιστά τις εγκυκλίους, έτσι ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα από μη σωστή εφαρμογή της εγκυκλίου. Μάλιστα. Κυρία Κοσμίδου, όσον αφορά τις πανελλαδικές, μπήκε βέβαια η άνοιξη, 1η του Μάρτη, μπαίνουμε στην τελική ευθεία. Περιμένουμε την εγκύκλιο του Μαρτίου, όπου εκεί θα τηθούν οι υποψήφοι να δηλώσουν, να κάνουν την πραγματική και τελική δήλωση, ποιοι επιθυμούν σε ποια μαθήματα, από τα γενικά ή από τα ειδικά, και πραγματικά είμαστε πλέον, βλέπουμε το τέλος, είμαστε στην τελική ευθεία. Εδώ ίσως να έχει επέλθει μία κόπωση στους υποψηφίους, είναι λογικό. Από εδώ και πρέπει πραγματικά να κάνουν ένα πολύ λελογισμένο πρόγραμμα διαχείρισης της ύλης και του χρόνου και του τρόπου ανάγνωσης. Μάλιστα. Κυρία Κοσμίδου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλό σας βράδυ, να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Μείωση των μνημονικών ικανοτήτων επιφέρει πολύωρη παρακολούθηση τηλεοπτικών προγραμμάτων σε ανθρώπους άνω των 50 ετών, σύμφωνα με μια νέα βρετανική επιστημονική έρευνα. Μείωση των μνημονικών ικανοτήτων επιφέρει πολύωρη παρακολούθηση τηλεοπτικών προγραμμάτων με τους κινδύνους για γονείς να είναι περισσότεροι, ειδικά για ανθρώπους άνω των 50 ετών που βλέπουν περισσότερες από τις 3,5 ώρες τηλεόραση. Εμφανίζουν ταχύτερη μείωση της ικανότητας της μνήμης τους, σύμφωνα με μια νέα βρετανική επιστημονική έρευνα. Οι ερευνητές του Πανεπιστημιακού Κολεγίου του Λονδίνου, με επικεφαλής τη Δόκτωρα Ντέιζι Φάγκαρτ, που έκαναν τη σχετική δημοσίευση σε περιοδικό, μελέτησαν 3.662 άτομα άνω των 50 ετών με μέση ηλικία 67 ετών. Διαπιστώθηκε ότι όσοι έβλεπαν καθημερινά κατά μέσο όρο πάνω από 3,5 ώρες τηλεόραση εμφάνιζαν ύστερα από μία εξαετία χειρότερες μνημονικές επιδόσεις στα σχετικά τεστ. Έτσι, όσοι έβλεπαν λιγότερες από 3,5 ώρες την ημέρα είχαν κατά μέσο όρο 4-5% χειρότερη μνήμη έπειτα από 6 χρόνια, ενώ η μείωση έφτανε τα 8-10% για όσους έβλεπαν πάνω από 3,5 ώρες. Οι επιστήμονες εκτιμούν ότι η παρακολούθηση της τηλεόρασης μειώνει τον πολύτιμο χρόνο που οι άνθρωποι θα μπορούσαν να αφιερώνουν σε άλλες δραστηριότητες, όπως το διάβασμα που βοηθά στη διατήρηση της μνήμης. Λιγότερο παθητικές και πιο διαδραστικές δραστηριότητες μπροστά σε μια οθόνη, όπως η χρήση του διαδικτύου και το παίξιμο βιντεοπαιχνιδιών, μπορούν να αποφέρουν περισσότερα γνωσιακά ωφέλη, παραδείγματος χάρη βελτιωμένη ικανότητα επίλυσης προβλημάτων, από το να κάθονται απλώς και να βλέπουν μια τηλεοπτική εκπομπή. Παρόλο που η τηλεόραση μπορεί να προσφέρει επίσης ωφέλη, όπως εκπαιδευτικά, από την παρακολούθηση του ντοκιμοντέρ ή να αποτελεί έναν τρόπο χαλάρωσης από το στρες, τα νέα ευρήματα δείχνουν ότι οι ενήλικες άνω των 50 ετών καλά θα κάνουν να προσπαθούν να εξισορροπούν την παρακολούθηση τηλεόρασης με άλλες πιο ενεργητικές δραστηριότητες, δήλωσε η Dr. Φάγκαρτ σύμφωνα με τη βρετανική Telegraph. Όπως είπε, η τηλεόραση μπορεί να αποτελεί ένα ακόμα παράγοντα κινδύνου για την εμφάνιση άνοιας, αν και τόνισε ότι χρειάζεται περισσότερη έρευνα για να επιβεβαιωθεί κάτι τέτοιο. Την καθιερωμένη ετήσια εκδήλωση πραγματοποίησαν την Τσικνοπέμπτη οι παλέμαχοι της ΑΕΚ Μοντρίς στο τουριστικό περίπτωρο της Νυμφέας, παρουσιάζοντας το μελών επισήμων και αντιπροσώπων αδερφοποιημένων ομάδων από την Τουρκία και τη Βουλγαρία, όπου έγιναν και ειδικές βραβεύσεις.
Η Παλαιμία της ΑΕΚΟΜ ΟΤΗΝΗΣ πραγματοποίησε την 5η καθιερωμένη της εκδήλωσή του στο τουριστικό περίπτωτο της Νυμφαίας, παρουσία όλων των μελών επισήμων αλλά και αντιπροσωπεία των αδερφοποιημένων ομάδων από την Τουρκία και τη Βουλγαρία, ενώ έγινε και ειδικές βραβεύσεις για παλεμάχους της ΑΕΚΟΜ ΟΤΗΝΗΣ για τη μεγάλη τους προσφορά. 28 σήμερα του Φλεβάρι, τσίκνο 5η, σημαδιακή μέρα για μας, για το Σύλλογο Παλεμάχων Ποδοσφαιριστών της ΑΕΚ Ομοτηνής, μία μέρα που σηματοδοτεί και σημαίνει τον ετήσιο χορό μας. Είναι η ετήσια εκδήλωσή μας, είναι η εκδήλωση που επέρχεται μία ακόμη σύσφιξη και ενδυνάμωση των σχέσεων μεταξύ των μελών. Θέλω να ευχαριστήσω εσάς που καλύπτετε πάντα τα γεγονότα μας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους παρευρισκομένους σε αυτήν την εκδήλωσή μας κάθε χρόνο. Αυτοί είναι οι φίλοι μας, αυτοί είναι τα μέλη μας, αυτή είναι η δύναμή μας. Σε μια τέτοια εκδήλωση, όπως κάθε χρόνο, ήθιστε να κάνουμε κάποιες απονομές σε πρόσωπα τα οποία και από την ομάδα μας πέρασαν, αλλά και από άλλους συλλόγους. Σε πρόσωπα τα οποία αφιέρωσαν το χρόνο τους, αφιέρωσαν τη διάθεσή τους, αφιέρωσαν τις γνώσεις τους και κάποιοι άλλοι τις στηρίχθηκαν συνεκδοχικά. Όλοι αυτοί λοιπόν πρέπει τώρα εν ζωή θα πρέπει να απολαύσουν κάτι. Έστω το χειροκρότημα, έστω αυτή την αναμνηστική πλακέτα που σημαίνει πάρα πολλά, έστω και ας έχει αυτή την τυπικότητα τουλάχιστον ως προς παράδοση. Θέλω σε αυτό το σημείο να γνωστοποιήσω σε όσους δεν γνωρίζουν ότι αισθανόμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι, ιδιαίτερα χαρούμενοι, γιατί την αντίστοιχη ημερομηνία πέρυσι ο σύλλογός μας, πρωτοτυπώντας τουλάχιστον στη Βόρειο Ελλάδα, είχε υπογράψει την προκήρυξη ενός τριεθνούς πρωταθλήματος. Ενός πρωταθλήματος με όλες τις προϋποθέσεις, προδιαγραφές, με όλα τα νομότυπα τα οποία προβλέπονται σε διοργανώσεις είτε τοπικού είτε πανελλήνιου ενδιαφέροντος. Μία προκήρυξη η οποία είχε τις προϋποθέσεις διεξαγωγής ενός πρωταθλήματος, το οποίο διεξήχθη, έγιναν 21 αγώνες, συμμετείχαν Βουλγαρία, Τουρκία και Ελλάδα, ομάδες από τις τρεις αυτές χώρες, έγιναν αγώνες κανονικά στις έδρες όλων των ομάδων. Υπήρχε η απαραίτητη υλικοτεχνική υποδομή, απαραίτητα προϋπήρχαν δελτία υγείας και δελτία αγώνος, υπήρχε γιατρός αγώνος, υπήρχε το ΕΚΑΒ, υπήρχε φυσικά η διαιτησία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους συνέδραμαν σε αυτή μας την προσπάθεια, το ΕΚΑΒ, τη διαιτησία. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας οι οποίοι είχαν την ευγενή καλοσύνη και διάθεση να συνδράμουν σε αυτή την προσπάθεια και φυσικά όλα τα υπόλοιπα ειδήσεις εξόδης. Αισθανόμαστε ιδιαίτερα περήφανοι. Δεν έχουμε την έπαρση που ενδεχομένως θα μας χρέωναν κάποιοι. Είμαστε ιδιαίτερα προσγειωμένοι γιατί με μια λελογισμένη διαχείριση μέχρι και το τελευταίο λεπτό του ευρώ μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε τέτοιες πολυέξοδες συμμετοχές και δραστηριότητες. Θέλω λοιπόν για άλλη μια φορά να πω πως σήμερα πάλι βρίσκονται εκπρόσωποι από τις ομάδες από τις τρεις αυτές χώρες, γιατί το περσινό ξεκίνημα, η αρχικοποίηση μιας τέτοιας διαδικασίας εννοείται ότι έχει προσιλητήσει και άλλους ενδιαφερομένους. Υπάρχουν άλλες 4-5 ομάδες οι οποίες ενδιαφέρονται να συμμετάσχουν στο φετινό πρωτάθλημα. Είμαστε σε διαπραγμάτευση για τις τελικές διατυπώσεις και διαδικασίες. Προκήρυξη η οποία διατυπώνεται σε τρεις γλώσσες κανονικά και αντιλαμβάνεστε τι σημαίνουν όλα αυτά για μια πολύ μικρή ομάδα η οποία όσα δεν έκανε εν ενεργεία τώρα τα κάνουν οι παλέμαχοι. Θέλω να τονίσω ιδιαίτερα ότι αποτελούμε τον καλύτερο πρεσβευτή του τουρισμού μας για την περιοχή μας, για την πόλη μας, για το Δήμο μας, για τον νομό μας, γιατί πλήστες όσες οχλήσεις αισθανόμαστε από και άλλες ομάδες οι οποίες θέλουν να έρθουν και ήδη πέρυσι μέσα σε αυτό το ήδη υπερφορτωμένο πρόγραμμά μας αντέξαμε να χωρέσουμε μόνο 3 φιλικά τα οποία ήταν από καινούργιες ομάδες, ομάδες οι οποίες ήταν από Βουλγαρία. Αυτό σήμαινε προσέλευση 46 και πλέον ατόμων γιατί ήρθαν συνοδευόμενοι. Αυτό σήμαινε φιλοξενία και διαμονή εδώ, γνωριμία με τα μέρη μας, με τον τόπο τους και όπως αντιλαμβάνεστε δεν υπάρχει μέχρι στιγμής καλύτερος πρεσβευτής του τουρισμού μας στην περιοχή μας. Γι' αυτό θα πρέπει να δώσουν
και να ενσκύψουν πάνω από εμάς και να δώσουν την απαραίτητη και δέουσα επιμέλεια και προσοχή όλοι όσοι ασχολούνται μετά του τουρισμού και εν γέννη με την ανάπτυξη της πόλης μας και του Δήμου μας, ούτως ώστε να βρεθούν πλάι μας, γιατί μπορεί να είμαστε 40 άτομα, αλλά αυτά που κάνουμε είναι σαν να είμαστε με πολλά μηδενικά μέλη από πίσω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς για άλλη μια φορά. Θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς και στη σημερινή μας εκδήλωση και φυσικά να πω ότι γεροί να είμαστε κάθε χρόνο να επαναλαμβάνουμε πάντα Τσικνοπέμπτη αυτή μας την εκδήλωση και εσείς να έρχεστε να μας καλύπτετε. Θα σας προσκαλούσαμε και θα παρακαλούσαμε αν μπορείτε να έρχεστε και σε κάποια από τα παιχνίδια μας για να διαπιστώσετε η διεισόμαση, όλα όσα σας έχω προαναφέρει, όλα όσα διαδραματίζονται και όλα όσα είναι τα τεκτενόμενα και φυσικά ό,τι συνεπάγεται αυτό για όλους μας. Αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία, συγκινημένος και θέλω να ευχαριστήσω όλο το Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΚ Κομωτινής για τη βρέμευση αυτή. Και πιστεύω ότι θα και το χρόνο να είμαστε γεροί, πάλι θα έρθουμε προς τα εδώ. Αισθάνομαι μεγάλη τιμή και αισθάνομαι έτσι και υπερηφάνεια που έπαιξα σε αυτή την ομάδα και γνώρισα ανθρώπους οι οποίοι ήταν αξιόλογοι, έκανα φίλους. Έχω 10 και παραπάνω χρόνια φιλία με ανθρώπους αγαπητούς, ανθρώπους που με βοήθησαν σε όλη μου τη διαδρομή και τους είμαι ευγνώμων. Είστε μια μεγάλη οικογένεια, παλέμαχοι. Τι μήνυμα έχετε να δώσετε στους νεότερους? Πραγματικά είμαστε μια μεγάλη οικογένεια. Είμαστε μια ομάδα με όλη την έννοια της ομάδος και εύχομαι και στα νέα τα παιδιά που ακολουθούν από πίσω να είναι μονιασμένοι και να είναι αγαπημένοι και να αγαπάνε αυτό που κάνουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο σύλλογος είναι πολύ καλός, πολύ ακέραιος και προοδευτικός. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Τη φιλική σχέση που έχουμε με την Κομωτινή, με τους βετεράνους της ΑΕΚ, κάθε χρόνο πώς διοργανώνουν την κοπή πίτας. Dostluk ve dayanışma yemeğinde bulunmaktan uzun köprü de olarak onur ve gurur duymaktayız. Την πρόσκληση που δεχτήκαμε από τους φίλους, ευχόμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Σαν να είμαστε στο ίδιο τον συνδυσμό. Πώς αισθάνεται για όλα αυτά τα χρόνια με αυτή την αδερφή? Έτσι κι αλλιώς η θρησκεία μας, η σημαία μας και να είναι ξεχωριστή, η σχέση μας είναι η ίδια. Πράγμα. Σαν άνθρωποι ευχόμαστε για τους άλλους που θα μας μείνουν πίσω, θα είναι όλοι για καλό σκοπό που προσπαθούμε να κάνουμε. Από πέρσι μέχρι φέτος το ποδόσφαιρο και το ελληνικό, γιατί το παρακολουθεί και στην Τουρκία. Κάθε χρόνο προσπαθούμε να τα λύσουμε τα προβλήματά μας και να τα βελτιώσουμε. Όπως κάναμε από την αρχή, προσπαθούμε να τελειοποιήσουμε. Ama komutanımız dostlarımız 6 seneden beri bir gönül bağımız var, ilişkimiz var. 6 χρόνια έχουμε σχέση με την Κομωτινή, προσπαθούμε να το συνεχίσουμε. Thank you.
Μέσα από τα χέρια του έχασε τη νίκη ο Ιάντας Κομωτινής για την προημιτελική φάση του κυπέλλου Κασαμά Τάσος Χαραλαμπίδης, ο οποίος ιτήθηκε με 72-69 από τον Αστέρα Καβάλας και αποκλείστηκε από τα ημιτελικά. Η ομάδα του Ιάντα Κομωτινής έχασε τη νίκη μέσα από τα χέρια του για την προημιτελική φάση του κυπέλλου Κασαμάθ, αφού ιτήθηκε με 72-69. Αν και προηγήθηκε 2 λεπτά πριν τη λήξη του αγώνα με 7 πόντους 69-62, δέχτηκε ένα 10-4 και έχασε έτσι με 3 πόντους διαφορά, όπως είπαμε, 72-69 και αποκλείστηκε από την ημιτελική φάση της διοργάνωσης της Κασαμάθ. Ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι, ένα καθαρό παιχνίδι νοκάουτ. Εμείς ξέραμε ότι ο ΕΣ είναι μια καλή ομάδα με καλή πορεία σε ένα δυνατό πρωτάθλημα. Ο όμιλός του είναι πολύ δυνατός. Ήταν πιο έτοιμος από εμάς να παίξει ένα match knockout derby. Δυστυχώς το λέω αυτό γιατί ο δικός μας ο όμιλος, είμαστε τρεις καλές ομάδες, αλλά τα υπόλοιπα match είναι αρκετά εύκολα. Οπότε δεν ήμασταν ψυχολογικά έτοιμοι να παίξουμε ένα match knockout. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά ανταποκριθήκανε. Δεν ήμασταν καλοί σήμερα. Μπορεί να κερδίσαμε, αλλά η αλήθεια να λέγεται. Δεν είμαι καθόλου ευχαριστημένος από την ομάδα μου. Μπορούμε να παίξουμε πολύ καλύτερο μπάσκετ και ευελπιστώ στη συνέχεια να το αποδείξουμε. Το όχι του Αστέρα είναι να μπορέσουμε να πάμε στην τελική φάση στις τέσσερις ομάδες. Πιστεύω μετά όποια ομάδα πάει εκεί πέρα ξεκινάνε όλοι από το μηδέν. Η πιο έτοιμη ομάδα, η πιο προπονημένη θα μπορέσει να βγει η κατηγορία. Ο στόχος μας είναι όσο πιο ψηλά γίνεται. Αν μπορέσουμε να διεκδικήσουμε την άνοδο θα το επιδιώξουμε. Είναι καθαρά απειρία το παιχτό μου, αυτό εξηγούσα τώρα και στα αποδυτήρια. Ήταν ένα μάτς δικό μας, αλλά ξέρεις, όταν έχεις να ασχοληθείς με παιδιά άπειρα που δεν έχουν την εμπειρία στο τέλος να κρατήσουν την μπάλα ή να κάνουν αυτά που τους είπε ο προπονητής και νομίζουν ότι μπορούν να το κερδίσουν με τη δική τους βούληση, εκεί έχουμε πέσει πολλές φορές σε αυτό το τρυπάκι και κάνουμε αρκετά. Το ίδιο πάθαμε και με τον Εθνικό Αλεξανδρόπουλο που κερδίζαμε 10 πόντους και το χάσαμε. Ο Αστέρας Καβάλας έχει πιο έμπειρους παίκτες. Στο τέλος φάνηκε παίκτες που παίζανε γάμα εθνική. Εμείς βασιζόμαστε σε παιδιά μικρότερης ηλικίας, άπειρα. Έχουμε και κανένα δύο έμπειρους, αλλά ως επιτοπλίστο είμαστε άπειρη ομάδα. Κάναμε την προσπάθειά μας. Κάναμε την αυτοκριτική μας, δεν πήγαμε καλά στο τέλος. Έτσι και αλλιώς από το κύπελο τελειώσαμε. Συνεχίζουμε το Σάββατο με το πρωτάθλημα με την ΑΕΚ. Ναι, εμείς νομίζω ότι βρισκόμαστε σε καλό δρόμο όσον αφορά το πρωτάθλημα. Νομίζω ότι συνεχίζουμε στον ίδιο ρυθμό. Αρκεί να βελτιωνόμαστε από παιχνίδι σε παιχνίδι. Και οι ήττες μας δίνουν μαθήματα. Να δούμε τώρα ποια φαρμακεία εφημερεύουν και διανυκτερεύουν στην Κομωτινή. Να δούμε τώρα τι πρόγνωση του καιρού για την Κομωτινή και ευρύτερα για την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Στο σημείο αυτό έφτασε το τέλος στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του TV-Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Επόμενη προγραμματισμένη ενημέρωση γύρω στα μεσάνυχτα. Από όλους εμάς, καλό σας βράδυ.